είμαστε μαζί σου και τώρα και μετά. Τάντα, πάντα. Δρυμία κριτική στη Νέα Δημοκρατία άσκησε από τα Χανιά ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ Αλέξης Τσίπρας. Εκπροσωπούμε τους αδύναμους στην κοινωνική πλειοψηφία. Αν εμείς κάνουμε πίσω την επόμενη μέρα, θα έχουμε ένα ασίδωτο και ανεξέλεγκτο καθεστώς, τόνισε χαρακτηριστικά κατά τη διάρκεια της ομιλίας του στη Συμβολή των Οδών Χρυσάνθου Επισκόπου και Σαρπάκη στην Παλιά Πόλη. Εμείς είμαστε εδώ ως τέκνο της ανάγκης και γι' αυτό δεν είμαστε φωτοβολίδα. Είμαστε εδώ για να εκπροσωπούμε αυτούς που δεν έχουν φωνή. Είμαστε εδώ για να εκπροσωπούμε τους αδύναμους. Είμαστε εδώ για να εκπροσωπούμε την κοινωνική πλειοψηφία. Και δεν θα κάνουμε πίσω, όχι γιατί θέλουμε να υπερασπιστούμε τις έδρες μας και τα ποσοστά μας. Δεν θα κάνουμε πίσω γιατί αυτά τα συμφέροντα υπερασπιζόμαστε. Γιατί αν εμείς κάνουμε πίσω, η κοινωνία θα λυγίσει. Αν εμείς κάνουμε πίσω, την επόμενη μέρα θα έχουμε ένα ασίδωτο και ανεξέλεγκτο καθεστώς. Γι' αυτό και θα δώσουμε τη μάχη και σας καλώ να τη δώσουμε μαζί. Ψήφο την ψήφο, σπίτι το σπίτι. Αξίζει να σημειωθεί πως ο κύριος Τσίπρας έφτασε στην αγορά των Χανίων στις 12 περίπου το μεσημέρι, όπου είχε την ευκαιρία να συνομιλήσει με πολίτες και καταστηματάρχες. Ο κόσμος σας στηρίζει, Επίσης, στην ομιλία του ανέφερε πως η Νέα Δημοκρατία κατέθεσε στις Βρυξέλλες το μεσοπρόθεσμο πρόγραμμά της και, όπως είπε ο Αλέξης Τσίπρας, δεν προβλέπει αυξήσεις 25% στους μισθούς, αλλά 1,4%. Δεν προβλέπει 10.000 προσλήψεις στο Εθνικό Σύστημα Υγείας, αλλά 10.000 αντικαταστάσεις αυτών που θα φύγουν από το ΕΣΥ. Υπάρχουν όμως κάποιες κρυφές σκέψεις, δεσμεύσεις, σχέδια. Τις φανερώνουνε, τις φανέρωσε ο κύριος Πνευματικός, για τα σχέδιά τους για το Εθνικό Σύστημα Υγείας. Το σχέδιό τους, λοιπόν, είναι να μειώσουν και άλλο τις δαπάνες. Το σχέδιό τους είναι να ιδιωτικοποιήσουν τα νοσοκομεία. Το σχέδιό τους είναι να κόψουν τις δαπάνες, να μειώσουν και άλλο τους γιατρούς και τους νοσηλευτές. Και όταν κάποιος άνθρωπος θα βρίσκεται στην ανάγκη και θα πηγαίνει σε ένα δημόσιο νοσοκομείο, θα εξετάζουν αν έχει προσδόκιμο ζωής για να πάρει μια ακριβή θεραπεία. Αν δεν έχει προσδόκιμο ζωής, δεν θα την παίρνει αυτή την ακριβή θεραπεία. Και παράλληλα αναφέρθηκε στις θέσεις και τους στόχους του ΣΥΡΙΖΑ. Εμείς απέναντι σε όλα αυτά λέμε ότι υπάρχει εναλλακτικός δρόμος. Ο δρόμος της ουσιαστικής ενίσχυσης του Εθνικού Συστήματος Υγείας με γιατρούς και νοσηλευτές. Ο δρόμος της ρύθμισης των χρεών για τη μικρομεσαία επιχειρηματικότητα όπως κάναμε το 2018. Ο δρόμος της ρύθμισης του ρυθμιστικού πλαισίου στη δραστηριότητα των funds. Και ο δρόμος της μείωσης της έμεσης φορολογίας του ΦΠΑ και του ειδικού φόρου κατανάλωσης, της αύξησης του μισθού, της ρύθμισης των χρεών, προκειμένου να πάρει ανάσα η κοινωνία. Σε ό,τι αφορά τη μουσουλμανική μειονότητα της Θράκης, ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ υπογράμμισε. Το σχέδιο μας το έδειξαν με τη συμπεριφορά τους αυτές τις μέρες πηγαίνοντας προς τις εκλογές. Μας το έδειξε η συντοπή της Άσας, η κυρία Μπακογιάννη, πηγαίνοντας στη Θράκη και απειλώντας, εκφοβίζοντας, τρομοκρατώντας τη μουσουλμανική μειονότητα, ότι αν δεν ψηφίσει τη Νέα Δημοκρατία και μείνει μια κουτσουλιά ροζ στον εκλογικό χάρτη, έτσι είπανε, τότε θα περάσουν πάρα πολύ δύσκολα τα επόμενα 4 χρόνια. Τέλος, κάλεσε τους πολίτες να δώσουν όλοι μαζί τη μάχη για να ξαναγίνει ο ΣΥΡΙΖΑ η κυβέρνηση που θα δώσει ελπίδα στη χώρα. Αγωνιζόμαστε για να ξαναγίνει η προοδευτική παράταξη του τόπου, η κυβέρνηση που θα δώσει ελπίδα και προοπτική σε όλες τις Ελληνίδες και σε όλους τους Έλληνες.